Είμαι ο Τζέιμαν και εγώ είμαι ο Μάικελ και αυτό είναι το Too Much Love. Γεια σου παιδί μου. Γεια σου Κούμπα. Παίρνω μέσα. Τι ωραίο αυτοκινητάκι. Ποιος σου το έδωσε αυτό? Α, αυτό. Μου το έδωσε ένας φίλος μου στο σχολείο. Και γιατί σου το έδωσε? Του έκανα μια μεγάλη χάρη. Τι χάρη? Να, σταμάτησε να χτυπάει το κεφάλι του στο θρανείο. Γεια σας. Γεια σας. Κλείσουμε. Ναι. Τζέιμαν, πες μου ένα θηλαστικό που να μην έχει δόντια. Γιαγιά μου κύριε. Ναι, Μάκερ εσύ είσαι. Τι έγινε ρε, γιατί είσαι τόσο νευριασμένος? Αυτό το στυλό που μου έδωσες είναι χαλασμένο. Χαλασμένο, τι έγινε, τελείωσε το μελάνι? Όχι, κάνεις συνέχεια ορθογραφικά λάθη. Γεια σας. Αρχίζουμε. Ναι. Λοιπόν, Τζέιμαν, Ναι. μπορείς να μου πεις πώς λέγονται οι κάτοικοι της Αγγλίας? Άγγλου κύριε. Μπράβο, Τζέιμαν. Και πώς λέγονται οι κάτοικοι της Κούβας? Κουβάδες κύριε.